πάμε σε ένα θέμα που επίσης θα γίνει χαμός, γιατί είναι κάτι που αφορά πάρα πολλές και πάρα πολλούς από εμάς. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Παπαγεωργίου, που είναι πλαστικός χειρουργός στο Metropolitan και διευθυντής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα πρέπει να σας ξεζουμίσω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Συγγνώμη για αυτό, αλλά θέλω να μάθουμε για τις πλαστικές επεμβάσεις. Αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία έχουμε ως απορίες, έχουμε ως φόβους πριν από μια τέτοιου είδους επέμβαση, και θα ήθελα λίγο να μας μιλήσετε για αυτό, ειδικά για εμένα, ας πούμε, και για ανθρώπους σαν και εμένα, που εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο επεμβατικό στο πρόσωπό μου. Δεν μπορώ να βάλω, ας πούμε, fillers, δεν μπορώ να βάλω botox, να κάνω botox, δεν μπορώ τίποτα από αυτά τα πράγματα. Οπότε η λύση είναι μία, το facelift. Τι είναι αυτό, γιατί φοβάμαι έτσι πάρα πολύ, τι είναι... Θα σας πω, συνήθως ο ενδιασμός, για να μην πω φόβος που έχει ο κάθε ενδιαφερόμενος για αυτή την επέμβαση, είναι για τα αποτελέσματα. Δηλαδή, μετά από όλο αυτό το εγχείρημα, να μην έχουμε αποτελέσματα τα οποία θα είναι υπερβολικά. Ναι. Γενικότερα, ξέρετε, στην ειδικότητά μας θα πρέπει να αποφεύγεται η υπερβολή. Δηλαδή, λέγεται πολλές φορές για το facelift, μια και το θέμα μας είναι αυτό, ναι, στην προκειμένη περίπτωση, το λένε τράβηγμα. Το facelifting δεν είναι ένα απλό τράβηγμα. Είναι, θα σας το έλεγα έτσι με απλά λόγια για να το καταλάβει ο καθένας, είναι μια ανατομική αποκατάσταση των διαφόρων προβλημάτων που προκύπτουν στο πρόσωπό μας και στο λαιμό μας με το χρόνο που περνάει. Ναι. Δηλαδή, εάν θα παρατηρήσετε έναν άνθρωπο μεγαλώνοντας, γυναίκα και άντρα, δεν χαλαρώνουν το ίδιο. Δεν έχουν τις ίδιες επομένως ανάγκες για την αποκατάσταση όταν θα γίνει η επέμβαση. Ναι. Άρα λοιπόν, προεγχειρητικά θα πρέπει να επισημάνουμε τι χρειαζόμαστε, να εξηγήσουμε τι χρειαζόμαστε, και κάθε φορά το πλάνο είναι διαφορετικό. Επειδή ακούγονται πολλά οι τεχνικές και δεν έχει σημασία. Φυσικά ο γιατρός που θα αναλάβει να κάνει ένα τέτοιο περιστατικό, ένα τέτοιο χειρουργείο, πρέπει να ξέρει όλες τις τεχνικές, να είναι ενημερωμένος για τα πάντα. Ναι, και θα πει, ας πούμε, ότι εσείς, ας πούμε, βλέπει έναν συγκεκριμένο άνθρωπο, εσείς χρειάζεται μόνο αυτό, δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι άλλο, ας πούμε. Ακριβώς. Δηλαδή, το facelifting δεν είναι, όπως σας έλεγα και πριν, δεν είναι μια απλή επέμβαση τραβήγματος. Είναι ανατομική αποκατάσταση. Δηλαδή, κάνουμε συνδυασμό τεχνικών στα διάφορα σημεία του προσώπου για να αποδώσουμε το πιο φυσικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι το φυσικό, γιατί καμιά φορά τα αποτελέσματα που έχουμε δει παλιότερα κυρίως ήταν λίγο έτσι περίεργα, να το πω. Έχετε δίκιο. Εάν κανείς κάνει την οποιαδήποτε υπερβολή, θα καταλήξουμε σε αποτελέσματα που είναι ενδεχομένως πολύ τράβηγμα στο στόμα, ναι, στα αυτιά, που είναι πολύ σημαντικό σημείο, να μην φαίνονται οι τομές και να μην αλλοιώνεται το λοβείο του αυτιού. Αν θα επέμβουμε στα φρύδια, να υπάρχει μια λογική και να μην ανέβουν υπερβολικά. Να προσέξουμε που θα κάνουμε τις τομές μας, και ούτως ώστε μετά να μην χάνονται μαλλιά, να μην τραβάμε μπροστά εδώ και αλλοιώνεται το σημείο αυτό. Με λίγα λόγια, όλη μας η στρατηγική πρέπει να είναι, πώς να σας πω, με πλάνο από πριν και κυρίως με αγάπη για τους ιστούς. Τίποτα δεν τραβάμε. Στηρίζουμε στα βαθύτερα στρώματα τη χαλάρωση, αν πρόκειται για το πρόσωπο, τα βαθύτερα του προσώπου, τους μυς δηλαδή και τις περιτονίες που είναι τα ισχυρά σημεία, και για το λαιμό που είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Όταν λέμε lift, μπορεί να περιλαμβάνει πολλά πράγματα. Το πρόσωπο, το λαιμό, τα μάτια, τα φρύδια. Μπορεί να χρειαστεί να αντικαταστήσουμε τον όγκο. Είναι μια σύνθετη επέμβαση. Όπως καταλαβαίνετε, έχοντας κάνει τον σχεδιασμό από πριν, ξέρουμε τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Έτσι ώστε να είναι ένα φυσικό αποτέλεσμα. Τώρα, γίνεται η επέμβαση αυτή. Μάλιστα. Με την εγχειρητικά, ποια είναι η αποκατάσταση, πώς αισθάνεται ο άνθρωπος ο οποίος παίρνει αυτή την απόφαση? Καταρχάς, να ξέρετε ότι αν δεν γίνουν υπερβολές, από τις πρώτες μετεγχειρητικές μέρες, δεν έχουμε πόνο. Έχουμε σίγουρα πρίξιμο, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει κανείς την οποιαδήποτε επέμβαση και να μην έχει πρίξιμο. Ναι. Και πιθανόν μερικές εκχυμώσεις, τις μελανιές που λέμε. Αυτό λοιπόν εξαρτάται από τον τρόπο που χειρουργεί ο καθένας και εάν έχει σεβαστεί αυτό που σας είπα, τους ιστούς. Δηλαδή, εάν γίνουν όλα σωστά και προγραμματισμένα, θα έχουμε το πρίξιμό μας αναμφίβολα, θα έχουμε τις μερικές μελανιές, αλλά αυτά όλα, ειδικά στις γυναίκες που έχουν μακρύ μαλλί, το μπροστινό τμήμα εύκολα καλύπτεται. Στις 5-6 μετεγχειρητικές μέρες αφαιρούνται οι τομές, οι οποίες πλέον δεν είναι ευθείες. Παρακολουθούμε ελικοειδώς όλη την πορεία που γίνεται μπροστά από το αυτί. Άρα αυτό που φοβάται ο κόσμος, ότι ξέρεις θα φαίνεται, δεν φαίνεται τίποτα. Και σε σπάνιες περιπτώσεις, σε πιο σκούρα προς έτσι πιο μαύρα δέρματα, θα μπορούσε να φαίνεται λίγο μετεγχειρητικά.
σαν υπερχρωστική ουλή, όπως τη λέμε. Αλλά και εκεί υπάρχουν λύσεις να το διορθώσουμε. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω λίγο. Το deep plane lifting, τι είναι, ποια είναι η διαφορά του, γιατί ακούγεται πολύ τελευταία. Να σας πω, στις ημέρες γίνονται πολλά πράγματα και κυρίως έχουν διαφημιστικό, θα έλεγα, σκοπό. Το deep plane επί της ουσίας τι είναι? Είναι μια άλλη προσέγγιση, μια άλλη τεχνική σε κάτι που γνωρίζαμε. Δηλαδή, ποιο είναι αυτό που γνωρίζουμε εδώ και χρόνια? Η στήριξη των ιστών που είναι βαθύτερα. Αν δηλαδή δεν στηρίξεις βαθύτερα το λαιμό, δεν στηρίξεις βαθύτερα το πρόσωπο, όπως σας είπα, στις περιτονίες και στους μυς, και το δέρμα είτε στο λαιμό από πίσω είτε στο πρόσωπο δεν έρθει απλώς να καλύψει αυτό που έχει στηρίξει, δεν θα έχεις καλό αποτέλεσμα. Άρα, είναι μεν μια νέα τεχνική, αλλά δεν είναι η ανακάλυψη ξανά της Αμερικής. Ξεκάθαρα πράγματα. Άρα λοιπόν, αυτό που κρατάμε σαν μήνυμα είναι ότι ναι, είναι μια εξαιρετική επέμβαση, ίσως είναι μια από τις κορυφαίες επεμβάσεις της αισθητικής πλαστικής χειρουργικής, αλλά με συνθήκες, με σχεδιασμό και με πάντα γνωρίζοντας την ανατομία και τι θέλουμε να κάνουμε σε κάθε άνθρωπο ξεχωριστά. Έτσι θα έχουμε τα αποτελέσματα που θα είναι καλά. Πώς θα είναι καλά? Όταν είναι φυσικά. Σας είπα όταν ξεκινήσαμε, ανατομική αποκατάσταση, χωρίς υπερβολές, του προσώπου και του λαιμού που είχαμε μερικά χρόνια πριν. Δεν θα ξαναγίνουμε 20 ούτε 30, αλλά θα είμαστε 50, 60 ή 70 και θα είμαστε πολύ πιο φρέσκοι. Αυτό είναι το ζητούμενο. Κάπως ξεγχώσατε πολύ κόσμο τώρα αυτή τη στιγμή, να ξέρετε. Αλήθεια σας το λέω. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας λύσατε έτσι πολύ απλά απορίες και βγάλατε διάφορα άγχη από μέσα μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα βέβαια θα συνεχίσουμε σε